και να ηλίσεν γιατί μόλι και δεν δέχτη παρήσα. Αχ, νεσόντεν και κυλιμένε, σο ξέροντο ο κεφάλις. Αχ, νεσόντεν και κυλιμένε, σο ξέροντο ο κεφάλις. Και να ηλίσεν γιατί μόλι και το χαλέ κατεστάθεσα. Αχ, νεάμινα σο κρεβάτ πιτήν επένεστάθες. Αχ, νεάμινα σο κρεβάτ παστάν επένεστάθες. Φύγει μια χαρά στη γη. Εδώ, μα καθίστε μια χαρά είναι. Ναι. Θεοστάθη είμαστε όλα αυτιά. Εγώ Βασίλη Πολάτ, σε καλωσορίζω στο σπίτι μου. Ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια για τη δράση σου. Έχουμε επιτυχίες. Ένα καλή και σωστή. Όμως θα εξηγήσει. Ασφαλίσαμε τα ματιά χώρα. Έχουμε λοιπόν επιτυχία. Παραλαμβάνω πάνω στην έρευνα. Έχει λακές η διδασκαλία. Το όνομά σου μου θυμίζει κάτι με περιστατικό. Βασίλης Πολάτ. Δράμα. Πολατήρης. Έτσι. Βρέθη κάποια μέρα στην Κυψουνά. Καθίσαμε να πάμε. Ωραία μου και εγώ. Εκεί μας έρχεται ένας σερβιτόρος. Περίπου 35 λεπτό. Λόγω με το λόγο, κουβέντα με την κουβέντα. Του λέω πώς σε λένε, από την αποβούληση. Εγώ έμεινα από την Άστρα. Ήμουν από την Κυψουνά, τα μαχονέτης στην Κυψουνά, από την Άστρα. Και το όνομα μου είναι Πολάτ Ηλιάς. Άκουσα. Πολάτ Ηλιάς, δηλαδή Ηλιάς Πολατήρης. Μας έρθει πάρα πολύ καλά. Είδαμε τη ρίζα μας, την Κυψουνάκια λοιπόν. Μας κέρασε και σαν καλό παιδί το φαγητό. Μας έρθει πάρα πολύ ωραία. Αυτά που θυμίζει το όνομά σου. Και τι δεν θυμίζει. Τα παρόμοια πράγματα. Έτσι. Λοιπόν, τι θες να πούμε στη διάθεσή σου. Τι θέλω να πω, ότι μας σπίτι για μας είναι όφελος.